Παίζουνε μπάλα μέσα στη μέση του δρόμου στην Αθήνα. Να το χίλτο. Έλα, γυρνά. Πίσω, πίσω. Έληξε! Έληξε! Πατάω διακοπή! Ρε μην είσαι μαλάκες, ένα γκόλ είπατε ρε αρχίδια! Ρε γάμο το Χριστό! Μπράβο, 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 παίξτε! Ήταν έτσι μικρή περιοχή! Δεν το πιάσουμε με τον γκολ. Ρε φεύγω, έλα, πάρτε. Δεν πάω να βάλουμε το δρομέα το φτάρι. Από εκεί το πάρουμε. Ρε, το διακόπτω. Όχι. Ένα πίσω γκόλ είναι ρε. Ένα. Στάθρη! Έλα ρε, κοίταμε! Πελάτες, γαλατιώτες!